Άμα το αφήσω εκεί, μπορείς να θες παράλληλα. Όλοι έτοιμοι. 1, 2, 3. Λήψη 2. Όχι, αυτό είναι πλακιά. Άντε να πω. 1, 2, 3. Λήψη 3. Κουμάμ, εσύ μείνε λίγο. Τι με θέλετε, κύριε? Μια φίλη σου μου είπε για κάποια προβλήματα που αντιμετωπίζεις. Θέλω να ξέρεις πως είσαι από τους καλύτερους μαθητές μας και θα σε βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Αρκεί και εσύ να συνεχίσεις να προσπαθείς. Έλα, φύγε τώρα! Ωραίο! Τι νούμερα είναι, 953. Αλλά αυτό με τον κινηματογράφο, με τις ιστορίες, είναι ότι οι άνθρωποι αλλάζουν. Αυτή είναι η ζωή, είναι η αλλαγή. Είναι ένας άνθρωπος να αρχίζει κάπου και να τελειώνει κάπου. Αυτό αγαπάω στους ανθρώπους. Γι' αυτό βλέπεις εσύ ταινίες ή διαβάζεις ένα βιβλίο. Μια ιστορία, αυτό σου κάνει. Σε συγκινεί. Είναι η ανθρώπινη κατάσταση, είναι ο άνθρωπος στο όλο του. Γι' αυτό το αγαπάω. Επειδή ζω έμεσα, επειδή εγώ πιστεύω ότι δεν έχω μια ενδιαφέρουσα ζωή. Πιστεύω ότι η ζωή μου δεν ήταν κάτι το οποίο ξέρω, να πολύ ωραία ζωή ζω. Είναι πολύ βαρετή η ζωή μου. Αλλά ο λόγος τον οποίο μου αρέσει ο κινηματογράφος είναι επειδή μπορώ να ζω έμεσα. Μέσω από έναν ήρωα, μέσω από έναν κακό, μέσω από έναν εγκληματία, μέσω από έναν detective, μέσω από έναν όποιον άλλο. Είναι ένας τρόπος με τον οποίο γίνομαι κάτι άλλο, γίνομαι κάτι καλύτερο. Και ταυτίζομαι. Και νιώθω την αλλαγή. Νιώθω ότι το να βλέπεις κάποιον άνθρωπο να γίνεται καλύτερος σε κάνει και εσένα καλύτερο. Και γι' αυτό θέλω να λέω πάντα ιστορίες και να φτιάχνω ταινίες. Δεν ήταν τόσο πολύ κινηματογράφος αρχικά. Ήταν εικόνα, ζωγραφική. Είναι κάτι το οποίο με γνώριζαν όλοι οι ζωγραφικοί μου. Και για πολλά χρόνια μέχρι το γυμνάσιο αυτό έκανα και ήταν το... Γενικώς δηλαδή η ανθρώπινη μορφή ήταν κάτι το οποίο με ενδιέφερε πάρα πολύ. Όταν ήμασταν στο γυμνάσιο, με το καλό, ήμουνα εγώ και άλλα 3 παιδιά. Και φτιάξαμε μια εταιρεία. Την λεγόταν GGVL Productions. Φτιάχναμε παροδίες, Greek parodies, τα οποία υπάρχουν ακόμα στο YouTube, έτσι. Για διάφορες ταινίες, κάναμε για τον Hitler, είχαμε κάνει για το Resident Evil, είχαμε κάνει για το Twilight και όλα αυτά. Καλά, εσύ να δεις τι έχεις να πάθεις, Τώρα θα δεις εσύ. Ούρε, που σε την κάμισα. Τώρα εγώ πλέον τα χέρια μου και θα τα βάλω στον κόλο σου. Ήτανε ταινίες διάσημες που πιστεύω όλοι ξέρουμε, που τις κάνουν παροδίες. Και μπορώ να πω ότι αυτό έβγαινε πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή όλοι στο σχολείο ξέρανε για αυτούς, ξέρανε για το τι κάνουνε. Είχε μια αλφα επίχυση, ειδικά για αυτά τα πράγματα που ξέρανε τότε, μπορώ να πω ότι τα κάνανε πολύ καλά. Ο Εμίλιος μου κόλλησε λίγο αυτή την πέτριά, με το να ασχολούμαι λίγο παραπάνω με το βίντεο και αυτά και να συμμετέχω παντού σε κάμερα. Είναι ένα θέμα το Εμίλιο που μου το έχει δημιουργήσει. Και σπάγαμε πολύ πλάκα με αυτά, γενικώς. Έχω μια πολύ φιλική σχέση με τον κινηματογράφο τότε που ήμουν πολύ μικρός. Επειδή ο κινηματογράφος ουσιαστικά με έμαθα αγγλικά. Έτσι. Οι ταινίες του Hollywood, έβλεπα τον Batman, τον Εξολοθρευτή και όλα αυτά και με αυτά ουσιαστικά έμαθα αγγλικά. Έμαθα την προφορά την αγγλική γενικώς. Όταν ήμουν σε εκείνη την ηλικία, όταν έκανα τα Greek parodies και όλα αυτά, δεν πίστευα ότι θα μπορούσα να ασχοληθώ. Επειδή έλεγα δεν είμαι αρκετά καλός, δεν έχω την υπομονή γι' αυτό. Το έλεγα στον εαυτό μου ότι δεν πρόκειται να ασχοληθώ με αυτό το πράγμα. Και το έλεγα σαν φάση, ξέρω εγώ, ήταν επειδή είναι εκείνη η περίοδος σαν έφηβος στο γυμνάσιο που μαθαίνεις, αρχίζεις να συνειδητοποιείς λίγο την επαγγελματική σου πορεία. Και αρχίζει να καταλαβαίνεις ότι θες να κάνεις την υπόλοιπη ζωή σου. Και νομίζω κάπως εκείνη το συνειδητοποιούσα σιγά σιγά. Μέχρι που όντως άρχισα να κάνω βίντεο. Ένας φίλος μου έφερε μαζί του την DSLR κάμερά του τότε και ουσιαστικά λέγαμε να βγάλουμε ένα βίντεο. Τότε ξεκίνησα να πειραματίζουμε με προγράμματα με ειδικά εφέ, το After Effects π.χ. Άρχισα να πειραματίζουμε με αυτό, με ενδιαφέρα πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Το πείραμα τέλος πάντων. Η στιγμή που αποφάσισα ότι αυτό ήταν εν τέλει αυτό που ήθελα να κάνω,
Ήταν μια στιγμή όπου είχα δει το Star Wars. Όχι τα καινούρια, όχι τα prequel, την πρώτη τριλογία. Αυτό που με εξέπληξε, την είχα ξαναδεί αυτές τις ταινίες πολύ μικρός, έτσι, αλλά τις είδα για δεύτερη φορά τώρα όταν ήμουν γυμνάσιο. Η φαντασία, το ότι φτιάχνεις με ένα κόσμο ολόκληρο, χαρακτήρες, μια μυθολογία, αυτό πάντα μ' άρεσε. Και αυτό θα το κάνω και το Star Wars ήταν ουσιαστικά ένα πράγμα το οποίο θέλω, αυτό θέλω να κάνω. Αυτό πράγμα θέλω να κάνω για όλη μου τη ζωή. Να φτιάχνω τέτοιες ιστορίες. Δεν είχα κάποια επόμενη κίνηση, δεν είχα το επόμενο βήμα. Δεν έλεγα, ξέρω εγώ, ωραία, αυτό θα κάνω το επόμενο πράγμα. Έλεγα ό,τι έρθει. Ήμουνα σε μια πολύ περάξινη περίοδο στο γυμνάσιο, εκείνη την τρίτη γυμνασίου περίπου. Και εκείνη την περίοδο ήμουνα πολύ μοναχικός, δεν μίλαγα πάρα πολύ. Δεν έκανα πολλούς φίλους, είχα πολύ λίγους φίλους. Είχα 1-2 παιδιά που έκανα παρέα, ξέρω εγώ. Μετά λοιπόν έχουμε τα φιλία χωρίς σύνορα. Βλέπω ξαφνικά μία ανακοίνωση στο σχολείο μου. Σκάει ένας διαγωνισμός στο σχολείο όπου λέει για μαθητές με όνειρο με το ένα με το άλλο που έχουν για τις ταινίες, κάποιο χόμπι, κάποιο ταλέντο, να κάνουν μια ταινία μικρού μήκους ώστε να σταλθεί σε κάποιον διαγωνισμό, αν θυμάμαι καλά. Ταινία πρέπει να είναι κοινωνικού περιεχομένου, πρέπει να είναι μέχρι τα 12 λεπτά. Ήμουν τελείως άπειρος με τη διαδικασία. Δεν ήξερα ότι μπορούν να σε σαμποτάρουν, δεν ήξερα ότι μπορούν να σταματήσουν, να σου πούνε όχι, δεν μπορείς να το κάνεις, όχι, σταμάτα. Εγώ νόμιζα ότι ήταν απλά κάτι διασκεδαστικό, το κάνω με τους φίλους σου, θα έχω και την υποστήριξη του σχολείου, θα είμαι εντάξει, πιστεύω. Συνήθως στο site στο σχολείο, στο ίντερνετ, μέσω ίντερνετ έρχονται διάφορες ανακοινώσεις από διαγωνισμούς που διοργανώνει το Υπουργείο Παιδείας κτλ. Έτσι έμαθα και γι' αυτό. Και επειδή καλλιτεχνική φύση από μόνη μου, λέω για να κάνω μια κίνηση να δω υπάρχουν παιδάκια που ενδιαφέρονται για κάτι τέτοιο. Έτσι, μέσω των ενημερώσεων που έρχονται στο σχολείο μας. Ομολογώ πως δεν ήταν μόνο ότι ένα απλό project που ήθελε η καθηγήτριά μας. Με ενδιέφερε πάντα ο κινηματογράφος, μου αρέσει πάρα πολύ και με ενθουσιάζει και είπα ναι, γιατί όχι, να το δοκιμάσουμε. Πάντα μου άρεσαν όλα αυτά και μου τράβηξε το ενδιαφέρον πάρα πολύ γενικότερα. Και είναι πολύ όμορφο μια ομάδα παιδιών να ασχολείται με θέματα, με project, να ευαισθητοποιεί τον κόσμο. Μου άρεσε πάρα πολύ και γι' αυτό ενδιαφέρθηκα. Δεν ήμουν μόνο εγώ, ήταν εκείνη τη στιγμή την πρώτη μέρα που μας είχαν πει, ξέρω εγώ, ελάτε στις 2 η ώρα μετά το σχολείο, μετά το σχόλασμα, σε αυτή την αίθουσα για να μιλήσουμε για αυτό το project. Ωραία. Μια καθηγήτρια και κάτι παιδιά. Αρχικά τρομοκρατήθηκα. Δεν ήξερα πώς θα το διαχειριστώ, διότι δεν ήμουν εξοικειωμένη, δεν ήμουν ενημερωμένη πάνω στο πώς γυρίζονται οι ταινίες. Αν και υπήρχε κάποιο υλικό που έδιναν, αλλά εδώ υπήρχαν άλλες προϋποθέσεις. Δηλαδή έπρεπε να έχεις ειδικά όργανα, κάμερες, μικρόφωνα. Οπότε δεν είχαμε τέτοια πράγματα στο σχολείο. Και είπαμε όμως θα το προσπαθήσουμε. Η πρώτη αντίδραση ήταν αρνητικά από μέσα, γιατί δεν ξέρεις τι γίνεται. Θα τα καταφέρουμε, δεν θα τα καταφέρουμε. Και ήμουν εκεί και ήταν και άλλα 20-30 παιδιά. Που όλοι αυτοί ενδιαφέρονταν, έτσι. Και λέω, wow, έχω όλα αυτά τα παιδιά να δουλέψω μαζί τους και να μιλάω και να. Wow, τέλεια. Στην αρχή, όταν ήταν το project τέλος πάντων στα αρχικά στάδια, όλοι δίναμε ιδέες, θυμάμαι, αλλά ήταν δύσκολο. Όταν όμως αποφασίστηκε αυτό το θέμα, που από ό,τι θυμάμαι ήταν το bullying, αν δεν κάνω λάθος, μ' άρεσε πάρα πολύ, καταενθουσιάστηκα, πιστεύω ότι μπορεί να επηρεάσει τον κόσμο και ήθελα πάρα πολύ να συμμετέχω. Ένα άλλο παιδί πρότεινε την ιδέα, την δικιά του ιδέα, ένα παιδί από την Παλαιστίνη, από τη Αραβία, κάπου εκεί, Μέση Ανατολή, να τρώει bullying από έναν στο σχολείο, ξέρω εγώ. Έφερνα και εγώ τα δικά μου πράγματα στο τραπέζι, έλεγα και εγώ, ωραία, θα γίνει αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Και ουσιαστικά πήρα πάνω μου όλη αυτή την ιδέα. Επειδή δόθηκε σε μένα το καθήκον να γράψω το σενάριο, και μέσω αυτής της διαδικασίας, όπου έγραφα το σενάριο, έλεγα ιδέες, διαφωνούσαν πολύ μαζί μου. Το story ουσιαστικά θα έχει να κάνει με ένα παιδί από την Παλαιστίνη, του οποίου το όνομα είναι Χουμάμ, το οποίο είναι σε ένα ελληνικό σχολείο και δέχεται bullying και ρατσισμό από ένα άλλο παιδί, τον Τόνι. Ο Χουμάμ είναι φτωχός, έχει ένα πατέρα ο οποίος είναι ανάπηρος, έχει ένα μικρό αδερφό και σε μια σκηνή ο Χουμάμ υπερασπίζεται μια μικρή κοπέλα, την Αλίκη,
με την οποία γίνεται φίλος και έπειτα από αυτό λέει στην Αλίκη την ιστορία του, αυτή είναι πρόθυμη να τον βοηθήσει, λέει στο φίλο του τον Δημήτρη, ο οποίος είναι και φίλος του Τόνι και με τον δικό του τρόπο ο Δημήτρης μαθαίνει για την κατάσταση του Χουμάμ και όλα αυτά. Τέλος πάντων, στην κλιματική σκηνή της ταινίας, ο Χουμάμ και η Αλίκη βγαίνουν για μια βόλτα. Τους βρίσκει ο Τόνι, ο οποίος εκείνη τη στιγμή τραμπουκίζει τον Χουμάμ και τον βρίζει. Και ξαφνικά ο Τόνι βρίσκεται στον δρόμο, πάει να τον πατήσει ένα αμάξι, αλλά ο Χουμάμ τον σπρώχνει και τον σώζει και πετάει αυτόν το αμάξι. Και στο τέλος θα θυσίωσε τον εαυτό του για αυτό το συμμαθητή του. Και ήταν το ηθικό δίδαγμα ουσιαστικά αυτό. Ο Χουμάμ πάει στο νοσοκομείο, αλλά είναι εντάξει, και μετά από αυτό γίνεται φίλος με τον Τόνι. Και ουσιαστικά με λίγα λόγια, τέλος καλό, όλα καλά. Το σενάριο που έγραψα ήταν αρχικά 48 σελίδες, που δεν αρμόζει καθόλου για ταινία 10 λεπτά. Εντάξει, επειδή στην αρχή τα παιδιά έχουν μεγάλη διάθεση και πάντοτε σε ό,τι συμβαίνει στα παιδιά, τα όνειρά τους είναι πολύ πλατιά, ανοίγουν τα φτερά τους. Αλλά η πραγματοποίηση όλων αυτών είναι λίγο δύσκολη και όταν υπάρχουν όρια, πρέπει με κάποιο τρόπο να τα θέσεις αυτά τα όρια για να μπορέσουν τα παιδιά να τα πραγματοποιήσουν κιόλας, αλλιώς δεν γίνεται. Οπότε πιθανότατα να αντέδρασα λιγάκι, να είπα να μικρύνουμε λίγο το σενάριο, να το συμμαζέψουμε. Το σενάριο μου δέχτηκε αρκετά cuts, αρκετά κοψίματα, δηλαδή πολλά πράγματα που ήταν στο πρωτότυπο σενάριο κόπηκαν, πολλής διάλογος, αρκετές σκηνές, πολλά πράγματα δηλαδή έφυγαν. Και καλά που έφυγαν, γιατί τότε εγώ δεν μ' άρεσε που έφυγαν αυτά τα πράγματα και μου έλεγαν πολύ, ξέρω εγώ, τι είναι αυτό το πράγμα, τι είναι αυτή η ατάκα που έχει γράψει, δεν είναι καθόλου καλή και όλα αυτά. Εντάξει, κριτική τότε δεν ήμουν καλός στην κριτική, τώρα είμαι καλύτερος. Όταν έλαβα στα χέρια μου λοιπόν το σενάριο, πιστεύω ότι ναι, θα μπορούσαν να γίνουν κάποιες διορθώσεις, κατά τη γνώμη μου, αλλά πιστεύω ότι ήταν πολύ σωστό σενάριο για την ηλικία που βρισκόμασταν, ήταν απλά λιτά τα λόγια, έτσι ώστε να το περάσουμε στον θεατή. Και ήρθε η ώρα ουσιαστικά να κάνουμε casting τον πρωταγωνιστή μας. Θυμάμαι ότι για το casting, για να βρούμε λοιπόν το πρωταγωνιστικό ρόλο, θα ήταν δύσκολο σίγουρα, γιατί έπρεπε κάποιος να το δεχτεί, να είναι ένα άτομο που δέχεται το bullying, αν θα μπορέσει να το κάνει σωστά. Και ουσιαστικά εγώ είχα στο μυαλό μου ένα παιδί που δεν ξέρω αυτός που ακριβώς είναι, που ήταν αυτός όντως μελαμψός, ήταν τέλειος το ρόλο, τέλειος. Το ρώτησα να μπει και του έδωσα το σενάριο να το διαβάσει και λέει ναι, θα είναι πολύ ωραίο, θα ήθελα πολύ να παίξω. Διάβασα το σενάριο, έκανε πρόβα με τη Γιώτα. Την επόμενη μέρα μου λέει ευχαριστώ, δεν θέλω. Δεν μου είπε γιατί, αλλά μου είπε απλά ευχαριστώ, δεν θέλω. Και δεν ήμασταν σίγουροι αν τα άτομα αυτά θα είναι ικανά να ανταπεξέλθουν στο ρόλο τους, ειδικά τον πρωταγωνιστικό ρόλο. Λόγω της ηλικίας, άμα θέλουν να συμμετέχουν, άμα δεν είναι σίγουροι, είχαμε και άλλα εμπόδια. Και εκεί ήταν που ήρθα σε μεγάλη διαφωνία με το συνεργείο μου, με την ομάδα μου. Επειδή η ομάδα μου ήθελε να κάνει cast ένα παιδί το οποίο ήταν full Έλληνας, καστανόξανθος, μαύρα μάτια, λίγο κοντούλης, αλλά ήταν δεν έχουμε κάποιον άλλον. Και λέω όχι, δεν γίνεται να το κάνετε αυτό, δεν μπορείτε απλά να κάνετε. Δηλαδή ο χαρακτήρας είναι από τη Μέση Ανατολή, είναι από την Παλαιστίνη, είναι από αυτά τα μέρη. Δεν μπορείς να πάρεις ένα που είναι λευκός Έλληνας και να το βάλεις εκεί πέρα, δεν θα πείθει. Και υπήρχαν πολλές ιδέες να βρούμε άλλα άτομα, αλλά τελικά βρήκαμε έναν άνθρωπο ο οποίος μπορούσε να ανταπεξέλθει σε αυτό το ρόλο και να δεχτεί να κάνει το άτομο που δέχεται το bullying. Κατέληξα στο να πω στο φίλο μου τον Βασίλη του Γιαννόπουλο. Ο Εμίλιος έρχεται και μου ανακοινώνει, βασικά δεν με ρώτησε καν πιστεύω, έρχεται και μου λέει θέλω να είσαι πρωταγωνιστής σε αυτή την ταινία που θα κάνουμε, εντάξει είχα και εγώ ακουστά το τι γίνεται. Μου δίνει το σενάριο, το διαβάζω, εντάξει αρκετά έξυπνο και για εκείνη την ηλικία όπως σου είπα. Τέλος πάντων τον έπεισα να κάνει το πρωταγωνιστικό ρόλο, εφόσον και αυτός είχε περισσότερο, ήταν πιο κοντινός σε μένα και συνεννοούμασταν λίγο καλύτερα. Και νομίζω με αυτόν τον τρόπο βρήκαμε το Χουμάμ μας, αλλά μετά από πολύ ταλαιπωρία. Δηλαδή μεγάλη ταλαιπωρία. Σκηνή 7, λέψη πρώτη. Η πρώτη μέρα ήταν λοιπόν δύσκολη να συντονιστούμε, πιστεύω, γιατί ο καθένας είχε ένα δικό του κομμάτι σε αυτή τη δουλειά. Έπρεπε να είμαστε εμείς συντονισμένοι, εσύ με την κάμερα,
Και ξεκινήσαμε, ήταν λίγο να το βρούμε στην αρχή πιστεύω μέχρι να συντονιστούμε, αλλά κύλησε μια χαρά. Αυτή η μέρα, αυτό το πρώτο shooting πήγε τόσο τέλεια. Και νομίζω ότι πήγε τόσο τέλεια επειδή ήταν όλοι στις θέσεις τους, έτσι όπως τους ήθελα. Ο κάμεραμαν εκεί που τον ήθελα. Αυτό με το μικρόφωνο εκεί που τον ήθελα. Καθώς όλοι φεύγανε για το σπίτι τους, ξέρεις, κατά τη 2 ώρα που σχολάγαμε, εγώ με τα παιδιά καθόμασταν με μικρόφωνα, φωτισμούς, κάμερες, κλακέτες, ιστορίες το ένα από εδώ από εκεί, τα σενάρια στα χέρια και γυρίζαμε αυτή την ταινία. Πολύ ωραία εμπειρία. Εντάξει, δεν το είχα ξανακάνει και ποτέ και ούτε νομίζω να το ξανακάνω στο μέλλον. Όσον αφορά το γύρισμα και το τι γινότανε τότε, είχα έναν πρωταγωνιστικό ρόλο. Ήμασταν πάρα πολλοί. Για αυτή τη δουλειά μικρού μήκους ήμασταν 15 άτομα, 10, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί ήμασταν σίγουρα πάνω από 10 τέλος πάντων. Από τα γυρίσματα υπήρχε μία ένταση, έτσι, πολλή ένταση από τα παιδιά, μεγάλη διάθεση. Ο σκηνοθέτης μας τρελαινόταν, ας πούμε, ήθελε να τα προλάβει όλα, έδινε συνεχώς οδηγίες. Τα παιδιά με τα μικρόφωνα να κρατάνε, αλλά οι περισσότεροι από πίσω από τις κάμερες γελούσαμε, δεν μπορούσαμε να σοβαρέψουμε για να κάνουμε τη δουλειά που έπρεπε. Πολλές επαναλήψεις πάνω στην ίδια σκηνή και ξανά και ξανά και ξανά, δεν το είπαμε καλά, δεν ήταν ο ένας στη θέση του, ο άλλος. Κατάλαβα τότε τι πάει να πει ένας ηθοποιός, να κάνεις την κάθε σκηνή 40 φορές. Λήξη 14. Action. Κάποιος να σε διακόπτει, να μην μπορείς να κάνεις σωστά τη δουλειά σου. Όλοι να σε πρίζουν για κάτι. Να τα κάνεις όλα στην τελειότητα. Λήξη 11. Και το θέμα είναι ότι δεν ήμασταν όλοι σοβαροί, δηλαδή όλη την ώρα κάποιος χάλαγε την κατάσταση εκεί πέρα. Ναι, γενικά ήταν πολύ όμορφη εμπειρία. Πιστεύω ότι τα προβλήματα ξεκίνησαν όταν διάφορα άτομα, μέλη της ομάδας αυτής, δεν μπορούσαν να είναι αρκετά υπεύθυνα με τη δουλειά που θέλαμε, με τους ρόλους, στο να συναντηθούμε, στο να δούμε αλλαγές στο σενάριο. Πάλι καλά που είχαμε και τον Εμίλιο, γιατί ήταν και η δικιά του ιδέα, εντάξει, δεν μπορούσαμε να μην τον έχουμε. Πάλι καλά που τον είχαμε να μας οργανώνει, γιατί εμείς συνέχεια γελάγαμε, δεν το είχε πάρει κανείς στα σοβαρά. Μόνο αυτός πιστεύω το είχε πάρει στα σοβαρά. Μετά μας έβαλε λίγο στο πετσί του ρόλου. Αλλά αυτή η ιστορία θα μου πεις τώρα πού είναι αυτή η ταινία, σε ποιο διαγωνισμό πήγε. Δεν πήγε πουθενά γιατί δεν ολοκληρώθηκε και καθόλου αυτή η ταινία. Και εδώ πέρα θα έρθει ο διευθυντής, ο οποίος είναι αυτός ο οποίος ουσιαστικά μας τα γάμισε όλα εν τέλει. Ένα από τα εμπόδια που σίγουρα είχαμε ήταν η διεύθυνση του σχολείου, η οποία δεν ήθελε τόσο πολύ να μας δώσει τη δυνατότητα να βγάλουμε αυτό που κάναμε προς τα έξω. Είτε γιατί δεν ήταν έτοιμοι ακόμα γι' αυτό, είτε δεν ήθελε να μας δώσει την ευκαιρία επειδή ήμασταν μικροί σε ηλικία, δεν μπορούσαν να μας εμπιστευτούν ίσως. Δεν μας άφησε καθόλου να ολοκληρώσουμε την ταινία. Δεν καταλαβαίνω και το λόγο. Δηλαδή, τι, παραβιάζαμε κάποια ορματικά δικαιώματα? Όχι. Δεν θυμάμαι ποτέ στη ζωή μου αυτόν τον άνθρωπο να χαμογελάει. Ποτέ. Αλήθεια, δεν τον θυμάμαι ούτε μισή φορά να χαμογελάει. Ήταν πάντα άγριος, τον νευρίαζε το κάθε τι. Το οτιδήποτε τον νευρίαζε. Με όλα τα παιδιά δεν είχε καθόλου καλή σχέση. Σίγουρα είχατε κι εσείς ένα τέτοιο καθηγητή. Δηλαδή, ένας καθηγητής ο οποίος θα μπει μέσα, πρέπει να είστε όλοι σούζα, γελάτε μαζί του μεν. Αλλά δεν πρέπει να δείξετε ότι είστε σοβαροί, γιατί το μόνο που σας σοβίζει από αυτόν τον άνθρωπο είναι η ποινή. Τίποτα άλλο. Λες και είμαστε, ξέρω εγώ, σε κάποιο γερμανικό καθεστώς κάποτε και πρέπει να είμαστε σούζα. Το σχολείο, εμάς, και καλά θεωρητικά πρέπει να μας υποστηρίζει. Επειδή το σχολείο κάναμε αυτή την εργασία ουσιαστικά, σωστά. Αλλά δεν είχαμε τη μουσική στο σχολείο, είχαμε την υποστήριξη μιας καθηγήτριας. Ο διευθυντής ήταν αυστηρά εναντίον μας. Αυστηρά εναντίον μας. Μας έκανε πολεμό. Ο διευθυντής λοιπόν που είχαμε ήταν μεγάλος ηλικία προφανώς και είχε κάποια δικά του στερεότυπα. Δηλαδή δεν ήταν τόσο ανοιχτός στις καινούργιες δικές μας ιδέες που θέλαμε. Είχαμε έρθει αρκετές φορές σε αντιπαράθεση, διότι πίστευε ότι αυτό που κάναμε το κάναμε όχι γιατί το θέλαμε πραγματικά, αλλά για να χάσουμε ώρες μαθήματος, ενώ ήταν κάτι που δεν ίσχυε. Φοβόμασταν αυτόν, έτσι, επειδή ήταν και πολύ αυστηρός. Το μάθημά του ήταν πολύ εντατικό, επειδή δεν ξέρεις άμα κάποια στιγμή θα τρελαίνονταν χωρίς λόγο. Ήτανε πολύ αστεία όλη η κατάσταση. Δηλαδή, μπορεί να μόνο με συντάξει έτσι, να κοίταγα πάνω και να μου βαζωρία. Πάμε εμείς να κάνουμε μια άλλη σκηνή, νομίζω από ό,τι θυμάμαι ήταν η σκηνή στο μπάνιο. Πριν πάμε να τραβήξουμε αυτή τη σκηνή, εγώ ετοιμάζομαι, ξέρω εγώ, μιλάω σε όλους, τους λέω, ξέρω εγώ, πάρε άδεια από τον καθηγητή σου, να έρθεις. Και σε μια φάση
αυτό το παιδί που παίζει τον Τόνι κρατούσε το κοντάρι που ήταν για το boom mic, ωραία. Δεν ξέρω τι έκανε με αυτό το πράγμα. Αυτός έλεγε απλά το κρατούσε. Και να έρχομαι εγώ στην πόρτα του σχολείου, να μπαίνω μέσα να ετοιμαστώ για να τραβήξουμε, και να βλέπω το διευθυντή να παίρνει το κοντάρι, το σπάει και να το πατάει. Τώρα το θυμήθηκα, τώρα μου ήρθε. Το δικό μου κοντάρι, έτσι. Το κοντάρι αυτό που ήταν για σκουπόξυλο, έτσι. Να το βαράει κάτω και να το σπάει και να φωνάζει. Λέω, τι στο διάολο γίνεται, πού είμαστε, τι έκανες, πώς, τι. Δεν έκανα τίποτα, πού είσαι. Ήταν χάος, πραγματικό χάος. Δηλαδή ήταν κάτι δικό μου αυτό το πράγμα και αυτός το έσπασε, απλά δεν τον ένιωξε, το έσπασε. Εμείς το πήραμε προφανώς χιουμοριστικά, γιατί εντάξει ήμασταν και μικρά παιδάκια πιστεύω, αλλά η κίνηση του διευθυντή να το σπάσει πιστεύω δεν ήταν ό,τι καλύτερο, σίγουρα. Και μας έδειξε προφανώς ότι με τον τρόπο του ότι δεν θέλει να πραγματοποιηθεί αυτό που κάναμε. Θυμάμαι τα δικά του τα λόγια κυρίως, του διευθυντή, που έλεγε ότι εσείς τώρα το κάνετε αυτό για να χάσετε μάθημα, δεν ενδιαφέρεστε πραγματικά και αφήστε με ήσυχο και δεν ήθελε να ακούσει. Αυτά. Εμένα μου αρέσει να δίνω ευκαιρίες. Ο διευθυντής μας πάντοτε σκεφτόμενος στο σχολείο, πιθανότατα, και το τι θα βγει, τι θα ακουστεί, πιο πέρα. Μήπως εκθέσουμε το σχολείο μας. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω τι σκεφτόταν, αυτά είναι προσωπικές μου υποθέσεις. Οπότε, τι γίνεται όταν οι μαθητές παθιάζονται με κάτι, παρατάνε το σχολείο, βγαίνουν από την τάξη, βγαίνουν από το μάθημα. Σε αυτή την περίπτωση, ο μαθητής πρέπει να είναι στην τάξη, να κάνει το μάθημά του. Δεν μπορεί να χαλάει χρόνο για άλλα πράγματα που δεν είναι μέσα στα βασικά του σχολείου. Γι' αυτό συνήθως ο διευθυντής ερχόταν αντίθετος με αυτά που κάνατε. Υπήρχαν και κάποιοι καθηγητές που σίγουρα ήταν με το μέρος μας και ήθελαν να πραγματοποιηθεί αυτό που κάναμε, μας στηρίζανε. Ήταν η κυρία Γρέζιου, πιστεύω, η οποία και με τις ώρες να μας βοηθήσει να το βρούμε και στο project και στη δουλειά, να ρωτήσει πώς πάει, πώς εξελίσσεται το σενάριο εμείς. Ήταν λοιπόν και ο κύριος της βιολογίας υπέρ μας, ο οποίος μας στήριζε, μας έλεγε να ηρεμήσουμε, να μην αγχωνόμαστε και ότι θα μας βοηθήσει και αυτός, θα πει ίσως μια κουβέντα στο διευθυντή που ήταν αρνητικός. Ο κύριος λογοθέτης τον λέγανε, που τον έχω ακόμα στην καρδιά μου, δεν ξέρω που είναι τώρα, αλλά ελπίζω να είναι καλά εκεί που είναι. Του είχαμε πει, υπάρχει μια σκηνή στην ταινία, όπου ο καθηγητής βλέπει ότι ο Χουμάμ δέχεται bullying και του λέει, τα πας πολύ καλά, σε παρακαλώ συνέχισε να προσπαθείς. Πες να το ρωτήσαμε μόνο μία φορά αν μπορεί να μας βοηθήσει και δέχτηκε με τη μία. Δέχτηκε χωρίς να μας ρωτήσει καν τι είναι. Ήταν από αυτούς τους καθηγητές που όλοι είχαμε, ξέρεις, δεν σε μάλλονε ποτέ. Μερικές φορές τον εκμεταλλεύεις επειδή είναι λίγο παραπάνω καλός. Αλλά τον σεβόμασταν για κάθε λόγο. Σαν καθηγητής είχε πάρα πολύ υπομονή γιατί έβλεπε εμάς αυλαμένες σαν χαζοχαρούμενα να γελάμε. Και του είχαμε πει πριν ότι θα είναι πολύ σοβαρή όλη η κατάσταση, αλλά δεν φάνηκε καθόλου. Υπήρχε μια στιγμή. Σε ένα γύρισμα, νομίζω ήταν η σκηνή στο μπάνιο, που την είχαμε βγάλει 2 φορές. Εκείνη τη στιγμή για είχε διάλειμμα και μπουκάρανε πολλά παιδιά μέσα στην τουαλέτα συνέχεια και μας σταματούσαν και μας έλεγαν μαλακίες. Παιδιά γυμνασίου προφανώς, έτσι, δεν το κάνουν, ξέρω, επειδή είναι μαλάκες, απλά είναι παιδιά γυμνασίου, δεν ξέρουν καλύτερα, ξέρουν να τραμπουκίζουν, νομίζω δεν ξέρουν να το κάνουν κάτι σοβαρό εδώ πέρα, νομίζω το κάνουν για μπλάκα, ωραία. Τέλος πάντων, είχα διάφορα παιδιά να φωνάζουν, να μπαίνουν μέσα στις λήψεις, να φαίνονται, να λένε μαλακίες. Και ήταν σε μια φάση που δεν θυμάμαι ακριβώς τι είχε γίνει, αλλά εγώ θύμωσα πάρα πολύ. Που οι άλλοι ήταν συνέχεια γελοί, δεν κάνανε ούτε μισή φορά αυτό που έπρεπε. Γέλασα κι εγώ και ήρθε ο Εμίλιος να κάνει. Πήρε την κλακέτα και απλά λέει τέλος. Τέλος, ήταν όσο εδώ, με έχετε νευριάσει όλοι. Τέλος. Και θυμάμαι λοιπόν ο κύριος της βιολογίας ήρθε και έπιασε τον Εμίλιο και τον στήριξε ψυχολογικά για να συνεχιστεί όλη η διαδικασία. Του είπε να μην τα παρατάει και γενικότερα τον βοήθησε πάρα πολύ, πιστεύω. Λέω, κύριε, αυτό και αυτό και αυτό δεν μπορώ, κύριε, μέχρι στο αμήν με έχουν φέρει. Λέω, άραξε, τέλειωσε την ταινία σου, μην ακούς τι κάνουνε, μην τους ανέχεσαι, απλά κάνε τη δουλειά σου. Μπορούσε απλά να κάτσει και να μας πει, εντάξει, αρχίδα μου, αλλά ήρθε σε εμάς. Αυτός ο άνθρωπος και μας είπε: όχι, παιδιά, τελείωσε την ταινία σας. Ήρθε σε μένα και μου είπε: Εμίλια, ηρέμησε, μην θυμώνεις και κάνε την ταινία σου. Και εκεί πέρα λέω: έχει δίκιο. Πήγανε, μίλησα στον διευθυντή και η μάνα μου και η αδερφή μου και
και είπαν, ξέρω εγώ, τι γίνεται με αυτό. Και τους είπε ο διευθυντής μου ότι πέφτω στους βαθμούς. Επειδή δεν ασχολούμαι καθόλου με τα μαθήματα σε αυτή την περίοδο. Είμαι μόνο με την ταινία. Εκεί είναι το μόνο μου focus. Και από αυτό μόνο άλλαξαν. Ήταν αντίον μου και η μαμά μου και η αδερφή μου. Μου λέγαν όχι, εντάξει, σταμάτα την. Επειδή πέφτει από τους βαθμούς. Με λίγα λόγια, με αυτό εμένα με έπεισε ότι δεν μπορεί να γίνει αυτή η ταινία. Επειδή υπήρχε και επίσης το deadline, προθεσμία, η οποία δεν ξέραμε ούτε καν πότε ήταν. Αποφασίσαμε να κάνουμε την ταινία λίγο πιο αργά, καλά, πολύ πιο αργά από ό,τι έπρεπε και δεν καταφέραμε να την ολοκληρώσουμε, μας πίεζε ο χρόνος. Όλοι είχαμε καταλάβει ότι αυτή η ταινία δεν θα τελειώσει ποτέ. Γιατί? Θα μου πεις, βασικά δεν υπήρχε ένας μόνο λόγος, υπήρχαν δεκάδες λόγοι. Όπως και να ήταν, δεν ήταν δική μου απόφαση να την κόψω την ταινία. Επειδή, όπως είπαμε, σαμπόταραν τόσοι άνθρωποι. Όχι, δεν μετανιώνω που δεν την έκανα, επειδή δεν ήταν υπό το δικό μου έλεγχο. Άμα ήταν υπό το δικό μου έλεγχο, η ταινία θα γινότανε. Σίγουρα. Τι θες? Ξέρεις, θέλω να... 4 χρόνια μετά από αυτή την εμπειρία, πιστεύω θα το ξανά έκανα 1000%. Μ' άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό. Δεν μετάνιωσα καθόλου για τίποτα. Μ' άρεσε πάρα πολύ και η συνεργασία μας με τα παιδιά. Και ο χρόνος όλος αυτός που αφιερώσαμε ήταν μια πάρα πολύ όμορφη δουλειά και κακώς που δεν ολοκληρώθηκε τέλος πάντων, χάρη στη διευθυντή, το σαμποτάζ του. Και μ' άρεσε πάρα πολύ και δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Τα νέα παιδιά πρέπει να προσπαθούν και όταν πετυχαίνουν αυτό ανοίγει τα φτερά τους, είπαμε. Τους δίνει όθηση να προχωρήσουν. Μπορεί να νιώσετε απογοήτευση, ότι δεν το ολοκληρώσατε, αλλά μέσα από τις απογοητεύσεις προχωράμε. Δεν το βάζουμε κάτω, συνεχίζουμε. Προσπαθούμε περισσότερο, αλλά θεωρώ μακροπρόθεσμα ήταν θετικό για σας. Για κάποιους. Έτσι, για τα παιδιά τα οποία θέλανε πραγματικά, ήταν θετικό. Δεν νομίζω να ήταν κάτι αρνητικό. Δηλαδή, πρόσκαιρα μπορεί να στεναχωρηθήκατε, να είπατε δεν τα καταφέραμε. Αλλά και να πεισμόσατε μετά και να προσπαθήσατε περισσότερο. Έτσι θέλω να το βλέπω. Όχι μόνο το ότι, αλλά και πολλές φορές έχω σκεφτεί στον εαυτό μου, είναι πραγματικά κάτι αυτό που θέλω να κάνω. Κινηματογράφος, θέλω να το κάνω. Και έχω πολλές φορές σκεφτεί ότι θέλω να τα παρατήσω. Πολλές φορές. Έχω πει στον εαυτό μου ότι δεν είναι αυτό για σένα, κάνε κάτι άλλο, κάνε αυτό που πραγματικά θες, ζωγραφική, ό,τι να είναι. Δεν έχω κάπου άλλο να πάω. Και σκέφτομαι, αυτό το αγόρι που τότε, όταν έφτιανα αυτή την ταινία, που είχε όνειρα και σκεφτόταν να κάνει κάτι σημαντικό, ένα όνειρο είχε. Αυτό το αγόρι υποσχέθηκε στον εαυτό του ότι θα ολοκληρώσει το όνειρό του και την έκανε στον μελλοντικό του εαυτό. Μην τα παρατήσεις ποτέ. Και κάθε φορά που σκέφτομαι να παρατήσω, σκέφτομαι αυτό το 10χρονο αγόρι και τις ελπίδες του και τα όνειρά του και το τι θέλει να κάνει τη ζωή του. Είναι το μόνο πράγμα που το οποίο του δίνει χαρά και δεν θέλω αυτό το 10χρονο αγόρι να το απογοητεύσω.